отец Поликарп. Мы сейчас на острове Корфу, в монастыре Богородицы Касапитры. Πολύ χαρακτηριστικό στη ζωή μου είναι το Ευαγγέλιο του καλού σπορέως. Διαβάζουμε στο Ευαγγέλιο ότι έσπηρε ο σπορέας, αλλά ο σπόρος έπεσε στο δρόμο, έπεσε. Τι γνωρίζετε, Άγιοι Πατέρες, την παραβολή αυτή του Ευαγγελίου? Γιατί αναφέρω τη συγκεκριμένη παραβολή? Εμείς πρέπει να σπέρνουμε, έχοντας την ελπίδα, όπως ο Γεωργός όταν σπέρνει το χτήμα του, έχει την ελπίδα που αργότερα θα θερήσει καρπών. Ξέρει ότι όλοι οι σπόροι δεν θα πιάσουν, δεν θα ριζώσουν. Κάποιοι θα τους φάνε τα πουλιά, κάποιοι άλλοι θα σαπούν, όμως πολλοί από αυτούς τους σπόρους θα ριζώσουν και θα έρθει η ώρα του θερισμού. Εμείς ας σπείρουμε και ας φροντίσει ο Θεός ο θερισμός να είναι πολύ. Όμως σε όλη μας τη ζωή θα σπέρνουμε και ο Θεός θα φροντίσει για να καρποφορήσει αυτό το οποίο εμείς θα σπείρουμε. Την ευχή σας εύχεστε υπερ ημών. Αμήν. Аминь. Αμήν.